Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, GN, και σήμερα θέλουμε να αναφέρουμε ότι έγινε ληστεία στη Θεσσαλονίκη σε πρακτορείο διανομής τύπου στο Καλοχώρι. Πιο αναλυτικά, στο στόχαστρο ληστών βρέθηκαν τα ξημερώματα οι εγκαταστάσεις του πρακτορείου διανομής τύπου Ευρώπη στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης. Σύμφωνα με την επίσημη ανακοίνωση της ελληνικής αστυνομίας, σήμερα πραγματοποιήθηκε καταγγελία στο τμήμα ασφάλειας Εχεδόρου, σύμφωνα με την οποία πρώτες πρωινές ώρες της ίδιας ημέρας, άγνωστοι με καλυμμένα τα χαρακτηριστικά των προσώπων τους μετέβησαν σε προαύλιο χώρο δύο εταιριών στην περιοχή του Καλοχωρίου, όπου ο ένας εξ αυτών, με την απειλή όπλου, αφαίρεσε από 40χρονο υπάλληλο ένα τσιντάκι που περιείχε το χρηματικό ποσό των 730 ευρώ και προσωπικά αντικείμενα. Οι έτεροι συνεργοί, αφού παραβίασαν τις εισόδους των εταιριών, εισήλθαν στο εσωτερικό τους χωρίς να αφαιρέσουν οτιδήποτε. Αυτά ήταν τα τελευταία νέα μέχρι στιγμής. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, ένα like σε αυτό το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε όλοι σας καλά.